Πολύς καιρός πέρασε από τότε που ανέβηκε ο Μωυσής στο όρος Σινά και κανείς δεν ήξερε αν και πότε θα κατέβει κάτω. Σύννεφα κάλυπταν την κορυφή του βουνού. Οι Ισραηλίτες που τον περίμεναν ήξεραν πως ήταν σημάδι της παρουσίας του Κυρίου. Οι μέρες κυλούσαν μία-μία και ο Μωυσής συνέχιζε το διάλογό του με το Θεό. Ο Αρών ανησυχούσε γιατί οι άνθρωποι έχαναν την υπομονή τους. Τι θα τους πω αν δεν επιστρέψει, πώς θα καταφέρω να ελέγξω τους Εβραίους? Νομίζω πως δεν θα κατέβει ποτέ από το βουνό. Εγώ θα τον περιμένω ακόμα μια μέρα. Χάνουμε τον χρόνο μας. Αρκετά, εγώ φεύγω. Πού πας, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Καταραμένος να είσαι για πάντα. Άφησέ μας, εσύ να είσαι καταραμένος. Γιατί εμείς φεύγουμε με τα υπάρχοντά μας. Είμαι ο παππούς σας και πρέπει να με σέβεστε. Είσαι ένας τρελός. Θα πεθάνεις εδώ μόνος σου, περιμένοντας τον Μωυσή. Κι όλοι αναχώρησαν, χωρίς να κοιτάξουν πίσω, και άφησαν μόνο του τον κακόμοιρο γέρο, που τους έβλεπε να φεύγουν. Εν τω μεταξύ, ο Ιησούς μέτρουσε τις μέρες που έλειπε ο Μωυσής. Έφυγαν όλοι Ιησού, τι θα κάνεις? Θα μείνουμε. Από τότε που φύγαμε από την Αίγυπτο, ο Θεός ήταν πάντα καλός και μας προστάτευε. Τότε κι εγώ θα μείνω μαζί σου. Όλοι ετοιμάστηκαν για τη νύχτα. Ακόμα μια μεγάλη νύχτα αναμονής. Ο γέρος άναψε φωτιά για να κρατήσει μακριά τα νυχτόδια ζώα. Η ατέλειωτη νύχτα πέρασε και το επόμενο πρωινό Κοιτάξτε εκεί, κάποιοι έρχονται. Είναι οι γυναίκες μας. Ήρθαμε όλες για να είμαστε μαζί σας. Και θα μείνουμε εδώ. Περιμένουμε τον Μωυσή να κατέβει από το βουνό. Είναι ακόμα στο βουνό? Μετά από 38 μέρες, τα λιοντάρια θα τον έχουν κατασπαράξει. Τι θα πω για σένα στα παιδιά σου? Τα αγαπώ. Και ότι ο πατέρας τους δεν μπορεί να επιστρέψει ακόμα, γιατί υπακούει στις εντολές του Θεού. Αν δεν έρθεις πίσω, θα μείνω κι εγώ μαζί σου. Θέλω κι εγώ να δω τον Μωυσή να γυρίζει από το βουνό. Οι γυναίκες έφεραν μαζί τους φαγητό για τους άντρες τους. Και εκείνοι έφαγαν με όρεξη ό,τι τους έφεραν οι γυναίκες. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό στο Μωυσή και στον Κύριο. Θα πεθάνουμε! Πρέπει να φύγουμε! Φύγε από εδώ, γέρο! Κουραστήκατε να περιμένετε την επιστροφή του Μωυσή. Δεν είναι μόνο αυτό. Δεν θέλουμε να έχουμε έναν αόρατο Θεό που μιλάει μόνο στο Μωυσή. Δεν μπορείτε να αποφασίζετε πως θα είναι ο Θεός. Οι Αιγύπτιοι έχουν πολύ όμορφους τους ναούς τους, ξέρεις. Και τους κουβαλάνε στον δρόμο. Παίζουν μουσική και χορεύουν μπροστά τους. Γιατί να μην είμαστε σαν τους Αιγύπτιους? Δεν φύγαμε από την Αίγυπτο για να γίνουμε σαν αυτούς. Ο μεγάλος Μωυσής ανέβηκε στο βουνό και φαίνεται ότι τα λιοντάρια τον κατασπάραξαν. Ο πατέρας μου έμαθε να πιστεύω τον αόρατο Θεό. Το Θεό του Αβραάμ, του Ισαάκ και του Ιακώβ. Δεν θέλω άλλο Θεό.
Ξεχάσατε το μάνα στην έρημο και το νερό στον βράχο. Μιλάς πολύ, Κουρ. Τώρα θα δούμε. Αν ο Θεός του Μωυσή υπάρχει αλήθεια, να πέσω ξερός. Δεν έπεσα ξερός. Είδατε, τίποτα δεν έπαθα. Δεν έπεσα ξερός. Ας φτιάξουμε τώρα ένα χρυσό θεό για όλους μας. Σήκω, σήκω. Τι να κάνω, τι να κάνω. Υπάρχει πολύ χρυσάφι στον καταβλισμό. Ας τους να μαζέψουν χρυσάφι από τους ανθρώπους και ας φτιάξουν ένα θεό πριν επαναστατήσουν. Μπορεί ο Μωυσής να πέθανε. Ας τους να φτιάξουν το άγαλμα που θέλουν. Είναι καλύτερα έτσι. Να φτιάξουν ένα άγαλμα. Τι άγαλμα. Όλοι οι Εβραίοι ήταν σίγουροι πως ένα άγαλμα λατρείας ήταν το καλύτερο για όλους. Και έτσι έδωσαν όλο το χρυσάφι που είχαν. Δαχτυλίδια, σκουλαρίκια, κοσμήματα, κολλιέ, βραχιόλια και χρυσά νομίσματα. Όταν μάζεψαν αρκετά, ξεκίνησαν την κατασκευή του αγάλματος που ήθελαν. Στο όρο Σινά, ο Μωυσής συνέχιζε να μιλάει με το Θεό και δεν ήξερε τίποτα από όσα συνέβαιναν στον καταβλισμό των Εβραίων. Οι Εβραίοι ανυπομονούσαν να δουν το σχήμα του ειδώλου που έφτιαχναν. Η αναμονή τους ήταν γεμάτη αγωνία. Το καλούπι κρύωσε τώρα πια. Ας το βγάλουμε. Του Ισραήλ. Αυτός σας έβγαλε από την Αίγυπτο. Λατρέψτε το! Θα μας στείλει όμως αυτός μάνα, όπως μας έστειλε ο άλλος Θεός. Φυσικά, και ακόμα περισσότερα. Θα κάνει να βγει γλυκό νερό από το βράχο, όπως ο άλλος. Φυσικά, και όχι μόνο αυτό. Και θα οδηγήσει το λαό μας εναντίον των εχθρών μας και θα τους συντρίψει. Φυσικά, μόνο αυτό είναι ο αληθινός Θεός. Οι Εβραίοι γονάτισαν μπροστά στο χρυσό μοσχάρι και το λάτρεψαν. Μετά προσέφεραν θυσίες και ολοκαυτώματα στον καινούριο Θεό. Όλο το βράδυ οι Εβραίοι χόρευαν και έτρωγαν και έπιναν χορεύοντας μέχρι εξαντλήσεως. Ο Αρών ήταν πολύ στενοχωρημένος και ανήσυχος, γιατί το χρυσό μοσχάρι πήρε τη θέση του Θεού στην καρδιά και τη σκέψη των Εβραίων. Στον καταβλισμό η κατάσταση χειροτέρευε μέρα με τη μέρα. Οι Εβραίοι ήταν ευχαριστημένοι με την παρουσία του ειδώλου και ξέχασαν τον Μωυσή και τον Θεό του. Αλλά μια μέρα, το σύννεφο που κάλυπτε το όρος Σινά τελικά εξαφανίστηκε τελείως. Το σύννεφο έφυγε και ο Μωυσής κατεβαίνει. Ο Μωυσής κατέβηκε από το όρος Σινά, κρατώντας τις δύο πλάκες της Διαθήκης που χάραξε ο Κύριος. Ενώ περνούσε ανάμεσα στους Εβραίους, κατάλαβε ότι όσα του είπε ο Κύριος ήταν αλήθεια
οι Εβραίοι είχαν διαφθαρεί. Μόνο εσείς μείνατε να με περιμένετε. Και οι άλλοι, ο λαός του Ισραήλ που είναι? Ο Μωυσής γύρισε. Κοιτάξτε, είναι ο Μωυσής. Ο Μωυσής γύρισε. Είδατε, ο Μωυσής γύρισε. Μωυσής θύμωσε πολύ και οργίστηκε. Πέταξε τη μία πλάκα στο χώμα και την έκανε κομμάτια. Όχι! Μωυσή, τι κάνεις? Μετά πήρε την άλλη και με μια κραυγή την πέταξε στο είδωλο. Πήρε ένα σπαθί από ένα στρατιώτη και χτύπησε το χρυσό μοσχάρι πολλές φορές, μέχρι που το σπαθί έσπασε. Αλλά δεν σταμάτησε. Σήκωσε μια βαριά πέτρα από κάτω και την πέταξε στο είδωλο, κόβοντας το κεφάλι του. Και έριξε το είδωλο από το βάθρο του στο έδαφος. Τι σου έκαναν αυτοί οι άνθρωποι και τους άφησες να διαπράξουν τόσο μεγάλη αμαρτία? Ξέρεις πως ο λαός μας έχει μια τάση προς το κακό. Μα γιατί τους άφησες να αμαρτήσουν? Δεν ήθελα να περιμένουν άλλο. Θα έκαναν ανταρσία και μετά μου είπαν, κάνε μας έναν ορατό Θεό να στέκεται μπροστά μας. Και γιατί τον έφτιαξες? Μου είπαν ο Μωυσής, ο άνθρωπος που μας έβγαλε από την Αίγυπτο, δεν ξέρουμε που είναι πια. Δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς, θα με σκότωναν. Νόμισαν πως σε κατασπάραξαν τα θηρία. Ας με συγχωρέσει ο Θεός και εσύ συγχώρεσέ με, Μωυσή. Όσοι μείνατε πιστοί στο Θεό, ελάτε εδώ. Είμαι ο Αβιασάφ, η γη του Λεβί είναι μαζί σου. Είμαστε έτοιμοι να εκτελέσουμε τις οδηγίες σου, Μωυσή. Στο όνομα του Κυρίου, πηγαίνετε από πόρτα σε πόρτα και τιμωρήστε με θάνατο αδελφούς, φίλους, γείτονες και όλους όσους πρόδωσαν την πίστη τους. Η γη του Λεβί εκτέλεσαν την εντολή του Μωυσή. Έτρεχαν στον καταβλισμό, έψαχναν και σκότωναν όλους τους Εβραίους που είχαν λερωθεί με την αμαρτία της ειδωλολατρίας. Ήταν μια θανατηφόρα μέρα για τους Εβραίους, γιατί σχεδόν 3.000 άνθρωποι εκτελέστηκαν εκείνη τη μέρα. Και ο Μωυσής ανέβηκε στο όρος ξανά για να μιλήσει με τον Κύριο, ενώ οι άνθρωποι περίμεναν φοβισμένοι την απόφαση για την ανυπακοή τους. Σταματήστε τώρα εσείς, η γη του Λεβί, μείνατε πιστοί στον Θεό, ευλογημένοι να είστε. Όσο για τους άλλους, πατέρες, αδελφούς και γιους, αμάρτησαν ενώπιον του και θα τιμωρηθούν. Τώρα θα ανέβω στο βουνό του Θεού και θα ζητήσω
τη συγχώρεση για το μεγάλο αμάρτημα που διέπραξε ο λαός του Ισραήλ, και ενώ θα ανεβαίνω για να τον συναντήσω, να υμνείτε το όνομα του Κυρίου και να με περιμένετε. Αμέσως ένα σύννεφο κύκλωσε το όρος Σινά. Κοιτάξτε, το σύννεφο ξαναγύρισε. Μωυσής προσεύχεται, μιλάει στο Θεό. Και πόσο πρέπει να περιμένουμε? Θα περιμένουμε μέχρι ο Θεός να καλέσει τον Μωυσή στο βουνό. Τα ονόματα αυτών που αμάρτησαν εναντίον μου θα διαγραφούν από το βιβλίο μου, το βιβλίο της ζωής, το οποίο είναι γραμμένα τα ονόματα των εκλεκτών. Κύριε, κι εγώ περιμένω τη συγχώρεσή σου, και αν δεν μπορείς να συγχωρέσεις το λαό σου, τότε διέγραψε και το όνομά μου από το βιβλίο σου. Ο λαός του Ισραήλ είναι σκληροτράχυλος. Αυτό είναι αλήθεια. Μπορώ να πω πως το συγχώρεσες, Κύριε? Πες τα παιδιά του Ισραήλ να βγάλουν κάθε κόσμημα και να μετανοήσουν για την αμαρτία τους. Κι εγώ θα κλάψω με το λαό μου, Κύριε. Θα στήσω μια σκηνή στη βάση του βουνού αυτού και θα περιμένω να ακούσω τη φωνή σου, Κύριε. Ο Μωυσής πήρε μια σκηνή και την έστησε έξω από τον καταβλισμό και την ονόμασε Σκηνή της Συνθήκης. Όταν μπήκε μέσα ο Μωυσής, ένα σύννεφο κατέβηκε από τον ουρανό και στάθηκε στην πόρτα της. Αυτό ήταν σημάδι ότι ο Μωυσής μιλούσε με το Θεό, και ο Κύριος είπε στο Μωυσή: «Φτιάξε δύο πλάκες σαν τις πρώτες, και εγώ θα χαράξω επάνω τους τα λόγια που ήταν γραμμένα στις πρώτες που έσπασες». Ο Μωυσής διέταξε να κάνουν ακόμα δύο πλάκες από πέτρα σαν τις πρώτες. Σηκώθηκε το πρωί και ανέβηκε στο όρος Σινά με τις δύο καινούργιες πλάκες, όπως τον είχε διατάξει ο Κύριος. «Μίλησέ μου, Κύριε, ο υπηρέτης σου σε ακούει». «Αυτές είναι οι εντολές μου στο λαό του Ισραήλ. Είμαι ο Κύριος και Θεός σας που σας έβγαλε από την Αίγυπτο, από τον οίκο της δουλείας. Δεν υπάρχουν άλλοι θεοί εκτός από μένα. Δεν θα κάνεις τον εαυτό σου είδωλο, ούτε ομοίωμα αυτών που είναι στον ουρανό, στη γη και κάτω από τη γη στη θάλασσα». «Δεν θα τα προσκυνήσεις, ούτε θα τα υπηρετήσεις, γιατί εγώ είμαι ο Θεός σου. Και τιμωρώ την ενοχή των πατεράδων που με αρνήθηκαν, με τα παιδιά τους, μέχρι την τρίτη και τέταρτη γενιά. Όμως θα δείξω έλεος σε χιλιάδες από αυτούς που με αγαπάνε και τηρούν τις εντολές μου. Δεν θα προφέρετε το όνομα του Κυρίου μάταια, γιατί ο Κύριος θα τιμωρήσει αυτούς που το προφέρουν μάταια. Να θυμάστε την ημέρα, την ιερή μέρα της ανάπαυσης. Να εργάζεστε έξι μέρες και να κάνετε όλες τις εργασίες σας, αλλά την έβδομη ημέρα να αναπαύεστε και να την αφιερώνετε στον Κύριο. Δε θα δουλεύετε εσείς, η γη και οι κόρες σας, οι υπηρέτες σας, τα ζώα, ο ξένος που βρίσκεται σπίτι σας, γιατί σε έξι μέρες ο Κύριος έπλασε τη γη και την έβδομη αναπαύθηκε. Επομένως ο Κύριος ευλόγησε τη μέρα αυτή. Τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου για να μακροημερεύουν στη γη που σου έδωσε ο Κύριος. Δε θα σκοτώσεις, δε θα μιχεύσεις, δε θα κλέψεις, δεν θα ψευδομαρτυρήσεις εναντίον του γείτονά σου. Δε θα επιθυμήσεις το σπίτι του γείτονά σου, δε θα επιθυμήσεις τη σύζυγο του γείτονά σου, ούτε τους υπηρέτες του, ούτε τα βόδια του, ούτε τον όνο του, ούτε ό,τι έχει αυτός. Αυτά μου είπε ο Θεός στο όρος Σινά, και αυτά χάραξε στις πλάκες των εντολών του. Πρέπει να τις ακολουθούμε στο όνομά του». Ο Θεός επίσης διέταξε τα παιδιά του Ισραήλ να χτίσουν ένα ιερό για τον αόρατο Θεό. Μόνο ο Μωυσής και ο Ιησούς θα μπορούσαν να μπαίνουν στο ιερό. Ο έμπιστος φρουρός που τον συνόδευε συνέχεια. Αντιθέτως, οι Εβραίοι θα προσεύχονταν στο Θεό μακριά από το ιερό, γιατί δεν ήταν άξιοι να μπουν εξαιτίας του αμαρτήματος της ειδωλολατρείας που είχαν διαπράξει, και ο Κύριος δεν τους είχε συγχωρήσει ακόμα.
Η κυβωτός της Διαθήκης του Κυρίου βρισκόταν μέσα στο ιερό. Η κυβωτός έγινε από ξύλο ακακίας, καλυμμένη με χρυσό και κλεισμένη σε χρυσό κουτί. Και πάνω του, στις δύο πλευρές της, ήταν καθισμένα δύο χρυσά χερουβίμ, καθισμένα σε αντίθετες πλευρές, με τα φτερά τους ανοιγμένα και το πρόσωπό τους αντικριστά το ένα στο άλλο. Έμοιαζαν να είχαν βγει από την κυβωτό για να προσέχουν το περιεχόμενό της. Ο Μωυσής συνεχώς προσευχόταν μπροστά στην κυβωτό, γιατί εκεί ακριβώς είχε μιλήσει με τον Κύριο. Εκεί ο Μωυσής έκλεισε τα μάτια και ξαναθυμήθηκε όλες τις προειδοποιήσεις του Κυρίου τη νύχτα που φωνεύτηκαν όλα τα πρωτότοκα των Αιγυπτίων και ο μοναχογιός του Φαραώ. Τον άγγελο εξολοθρευτή που επισκέφτηκε κάθε σπίτι για να εκπληρώσει τη θανατηφόρα εντολή. Τον Φαραώ που έδιωξε με οργή τον Μωυσή, τον Ααρών και όλους τους Εβραίους από την Αίγυπτο μετά το θάνατο του μοναχογιού του. Φύγετε, φύγετε μακριά από την Αίγυπτο και πάρτε μαζί σας το θανατηφόρο Θεό σας! Φύγετε, τώρα! Το πέρασμα της Ερυθράς Θάλασσας από τους Εβραίους και το τέλος του Φαραώ και της δυναστείας του. Τη δίψα που βασάνισε τους Εβραίους κατά την έξοδό τους και το ξεδίψασμά τους από το νερό που ανάβλησε από το χτύπημα του βράχου με το θεϊκό ραβδί από τον Μωυσή. Την έξοδο των Εβραίων που την οδηγούσε ο Θεός με ένα σύννεφο τη μέρα και μια στήλη φωτός τη νύχτα. Και τελικά την καταστροφή του Χρυσού Μόσχου. Ο Μωυσής έζησε αυτά τα γεγονότα ξανά και παρακάλεσε τον Θεό να συγχωρέσει τους Εβραίους. Και όταν ο Θεός είδε ότι ο λαός του Ισραήλ έγινε πάλι πιστός και τον λάτρευε όπως είχε πει ο ίδιος με προσφορές και θυσίες, διέταξε τον Μωυσή να συνεχίσει το ταξίδι του για τη γη της Επαγγελίας. Η κυβωτός της Διαθήκης πάντα θα συνόδευε τα τέκνα του Ισραήλ στα ταξίδια τους.